Ήσυχα. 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 Ήσυχα, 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 Ήσυχα. Ήσυχα, λόγω του Παναγίας. Ήσυχα, ήσυχα. Τι είναι ρε παιδιά, είναι δυνατόν. Θα με τρώγανε τώρα. Πέρασα και από άλλα κοπάδια ρε, όχι έτσι ρε. Εδώ αυτός ο δρόμος είναι για όλο τον κόσμο, δεν είναι για τα ματριά ρε παιδιά. Θα μας σκοτώσουν εδώ, τι να πέρασε. Αν ήταν γυναίκα την είχαν φάει ζωντανή. Όλα, 50. Τι τα θέλετε τόσα. Τόσα χρειαζόστε. Αν με δάγκωνε τώρα, τι θα γινόταν. Πες τι θα γινόταν. Τι δουλειά έχεις να έρθεις με ένα ποδήλατο. Μιλά σοβαρά τώρα. Ο δρόμος αυτός έχει πινακίδες για ποδηλάτες, το ξέρεις. Ωραία. Το ξέρεις. Για ποδηλάτες για με τα πόδια να περάσω. Έχει και κοπάδια όμως εδώ, έτσι. Λοιπόν, να τα προφυλάσεις τα ζώα σου. Άμα σου κάνω εγώ μήνυση, είμαστε νομικός. Ξέρεις πόσα εκατομμύρια θα δώσεις στο εξυπότη σου. Εδώ πέρα υπάρχουν και κοπάδια στο Λοιπόν,